Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι. Συζητείται ενώπιον μας το νομοσχέδιο για την ιδιωτικοποίηση της ΔΕΗ, δηλαδή μάλλον για την ολοκλήρωση της ιδιωτικοποίησης της ΔΕΗ. Η ΔΕΗ ξεκίνησε από τον Ιωάννη Ζίγδη. Αυτός ίδρυσε τη ΔΕΗ. Καλό είναι να το θυμόμαστε αυτό, ότι ο Ιωάννης Ζίγδης ίδρυσε τη ΔΕΗ και η ΔΕΗ πριν το Ζίγδη υπήρχε υπομορφή εταιριών σε διάφορα μέρη παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας και οι οποίες δια νόμου ενώθησαν και εντάχθηκαν στην ΔΕΗ που ιδρύθηκε επί Υπουργείας Ιωάννη Ζίγδη. Τότε λοιπόν υπήρχε ένα φιλόδοξο σχέδιο αυτή η εταιρεία να λύσει το ενεργειακό πρόβλημα της χώρας, να δώσει λύσεις και επίσης να είναι και υγιής εταιρεία, γιατί θα ήταν και μονοπωλιακή εταιρεία. Δεν είχε κανένα εμπόδιο μπροστά της. Είχε όμως ένα εμπόδιο αυτό, η προσπάθεια να είναι υγιής και να προκόψει αυτή η εταιρεία. Ένα διεφθαρμένο πολιτικό σύστημα. Αυτό το εμπόδιο είχε. Το οποίο βέβαια ο ιδρυτής δεν μπόρεσε να το προείδει σε τέτοια έκταση, ότι θα χρησιμοποιεί το ΔΕΗ για να παίρνουν ψήφους οι διάφοροι. Αυτό δεν μπορούσε να το προείδει. Φτάσαμε λοιπόν σιγά σιγά στα μεγάλα ελλείμματα, στις αυξήσεις. Κάποια κόμματα αναθεμάτιζαν την ιδιωτικοποίηση, μεταξύ των οποίων το σήμερα κυβερνών κόμμα αναθεμάτιζε την ιδιωτικοποίηση, την καταργιότανε καλύτερα, και τα δεξιά κόμματα λέγανε πρέπει να απελευθερωθεί η ενέργεια, είναι η ώρα της πώλησης, της εν μέρη πώλησης, να μπει στο χρηματιστήριο με διάφορους τρόπους. Πού φτάσαμε? Πού φτάσαμε τελικώς? Φτάσαμε από εκεί που ξεκινήσαμε. Φτάσαμε να φύγει από τα χέρια του κράτους η όλη ΔΕΗ και να την ευρίζουμε και από πάνω ότι ήταν κακή, ήταν ο τρόπος ρουσφετιού που δεν έγινε από μόνη της. Είναι άψυχο πράγμα η ΔΕΗ. Η ΔΕΗ ήταν έμπνευση του Ιωάννη Ζίγδη. Τα κόμματα μετά και οι κυβερνήσεις τη χρησιμοποίησαν για διορισμούς. Ίσως και για κλεψιές, ίσως και για πολλά άλλα, γιατί είχε και μεγάλες προμήθειες ετησίως η ΔΕΗ, μεγάλα ποσά. Και έτσι φτάσαμε στο ηρωικό τέλος, στο σημερινό ηρωικό τέλος, που το κόμμα που μόλις πριν 2-3 χρόνια αναθεμάτιζε αυτούς που ήθελαν να την ιδιωτικοποιήσουν, να είναι το κόμμα που την ιδιωτικοποιεί. Παρατήρησα, δεν έχει νόημα τώρα να συζητήσουμε τι θα ψηφίσουμε εμείς, η Ένωση Κεντρών θα ψηφίσει όχι σε τέτοια βάρβαρα πράγματα, γιατί εμείς δεν μπορούμε να ξεχάσουμε τι λέγατε πρόπερση και τι λέτε φέτος. Δεν μπορούμε αυτά τα πράγματα. Εσείς μπορεί να σας συμφέρει η αμνησία του χθες, αλλά δεν μπορούμε να σας παρακολουθήσουμε σε τέτοιου είδους πολιτικές. Φτάσατε στο νομοσχέδιο να το συνοδεύετε με μερικές τροπολογίες. Κατά παράδοση, ότι βάζουμε ό,τι να είναι μέσα. Η μία των τροπολογιών είναι να πάρετε πυροσβέστες, διότι λέει δεν προλάβατε να πάρετε μονίμως και πάλι να παίρνετε ορισμένου χρόνου πυροσβέστες. Πάει και αυτό. Έτσι, υπό την ανάγκη να μην έχουμε φωτιές, ας έχουμε προσλήψεις, που τελικώς θα δείτε ότι δεν θα αποσοβήσουν και τις φωτιές. Γιατί όταν δεν υπάρχει σχέδιο κατά της πυρκαγιάς, όσες προσλήψεις και να κάνεις, τις φωτιές δεν τις αποσοβείς. Σε μια άλλη τροπολογία έρχεστε και μιλάτε για την αξιολόγηση. Υποτίθεται την αξιολόγηση την έχουμε αντιμετωπίσει. Την έχετε ψυχικά έτσι μέσα σας οριμάσει πώς θα την κάνετε την αξιολόγηση. Και λέτε ένας προϊστάμενος να
αξιολογεί και άλλος ένας. Και ποιος θα είναι αυτός ο προϊστάμενος, τον ορίζεται, δικός σας θα είναι. Δεν πιστεύω να βάλετε από την Ένωση Κεντρών αξιολογητές. Έτσι δεν είναι, φυσικό είναι αυτό. Επομένως, αυτοί που θα αξιολογήσουν οι από πάνω και από κάτω, δικοί σας. Αυτοί που θα αξιολογηθούν και αυτοί δικοί σας, γιατί στο δημόσιο τι έχουν πει. Πασοξίδες που γίνανε Σιριζέοι και δεξιοί. Επομένως, αξιολογούμενοι και αξιολογητές παίζουν ένα παιχνίδι εις βάρος της κοινωνίας. Έχω μιλήσει από την πρώτη φορά που εισήλθα στη Βουλή το Σεπτέμβριο του 2015 ότι υπάρχει αξιολόγηση, η πιο ειλικρινής αξιολόγηση είναι στο δημόσιο να γίνει από αυτούς που εξυπηρετήθησαν από το δημόσιο. Δηλαδή θέλουμε να αξιολογήσουμε έναν υπάλληλο. Δεν θα βάλουμε ούτε τον προϊστάμενο, γιατί εκεί στο μικρό κόσμο του τμήματος αυτού μπορεί και να τα παίρνανε, λέμε. Τι πρέπει να κάνουμε για την αξιολόγηση? Να πάρουμε τους πελάτες, τον κόσμο που εξυπηρετήθηκε από αυτούς τους ανθρώπους και να τους πούμε γράψε εμπιστευτικά. Εξυπηρετήθηκες, ακόμη και να δώσες λάδωμα, γράφτο, δεν θα υποστείτε, και έτσι θα έχουμε μια εικόνα της υπηρεσίας. Δεν το κάναμε όμως έτσι. Βάλαμε προϊστάμενους και υφιστάμενους. Δικοί μας οι προϊστάμενοι, δικοί μας και οι υφιστάμενοι. Και έτσι δεν γίνεται καμία αξιολόγηση. Και έρχεστε σε αυτό το νομοσχέδιο της ΔΕΗ, που είναι νομοσχέδιο της ντροπής, που είναι ομολογία έσχους για το πολιτικό σύστημα, έρχεστε σε αυτό να βάλετε τροπολογία για την αξιολόγηση. Τι είναι αυτό? Και όλα τα άλλα που κάνατε, περίπατο, τι κάνατε τόσα άλλα? Γιατί έχω ακούσει πολλές συζητήσεις για την αξιολόγηση στην αίθουσα αυτή. Δεν είναι η πρώτη φορά. Η Νέα Δημοκρατία πάλι λέει όχι απολύσεις, αλλά δραστική περικοπή δημοσίων δαπανών. Αυτό δεν το καταλαβαίνω. Αυτό είναι και παγάκι και ζεματιστό νερό στη μασκάλη. Δεν ταιριάζουν και τα δύο. Όταν δεν κάνεις απολύσεις, θα πας να συντηρήσεις αυτό το τεράστιο κράτος, το αναποτελεσματικό τεράστιο κράτος, αν δεν κάνεις απολύσεις. Πώς θα κάνεις δραστική μείωση δημοσίων δαπανών? Θα κόψουμε λέει διάφορα άλλα περιτά. Ποια είναι τα περιτά που θα κόψετε? Και γιατί δεν τα κόψατε στην κυβέρνηση Σαμαρά 3 χρόνια? Τι σας εμπόδισε? Το μόνο που έκανε ο αρχηγός ο σημερινός της Νέας Δημοκρατίας, έβαλε μερικές χιλιάδες ανθρώπους σε διαθεσιμότητα. Και τους ήβρα εγώ στα μουσεία και σε διάφορες άλλες υπηρεσίες, καπνίζανε και διαβάζανε εφημερίδες κατά τις 10 η ώρα το πρωί και λέω τι κάνετε εδώ όλος αυτό ο κόσμος? Νόμιζα ότι ήταν διάλειμμα για να κολατσίσουν. Και λέει μας διέθεσαν από τον ΟΣΕ, μας φέρανε. Λέω ποιος το έκανε αυτό? Ο Μητσοτάκης. Εκεί λέει τουλάχιστον κάναμε κάτι. Εδώ λέει θα περιμένουμε 4 χρόνια μέχρι να πάρουμε τη σύνταξή μας. Πιο έντιμο θα ήταν να τους λέγατε έξω με κάποιους όρους. Πιο έντιμο είναι νομίζω από το καθίστε να καπνίζετε και να διαβάζετε εφημερίδα. Δηλαδή οι εξετάσεις που έχει δώσει ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης στο Υπουργείο που θήτευσε ήταν όχι αποτυχίας εξετάσεις, ήταν εξετάσεις που έδειξε και ψηφοθυρία και κακεντρέχεια κατά των αντιπάλων και πλήρη έλλειψη σχεδίου. Δεν υπήρχε σχέδιο, γιατί ο σκοπός της διαθεσιμότητας ήταν η μείωση δαπανών. Πού έκανε μείωση δαπανών? Μετά λένε ότι βρήκανε αυτούς που ήταν πλαστά πτυχία. Ακόμη βρίσκουν με πλαστά πτυχία. Ακόμη βρίσκουν με... Έχει λήξει το θέμα των πλαστών πτυχίων? Διπλώματα αγγλικής έχει λήξει νομίζετε? Έτσι φαντάζεστε ότι έχει λήξει? Ακόμη δουλεύουν στην Ομόνια κάτι υπόγεια και βγάζουν πτυχία, μην αμφιβάλλετε. Θέλω να πω 2 λέξεις για τις φρεγάτες, γιατί βγαίνει ο κύριος Κουβέλης θέλοντας να πει νέα σε μια εκπομπή ότι ήρθαμε σε συμφωνία για 2 φρεγάτες. Έρχεται ο κύριος Καμένος εχθές, λέει δεν υπάρχει συμφωνία για τις φρεγάτες. Οι Γάλλοι δεν ξέρουν τίποτα. Συγγνώμη, μπορεί να φέρει η κυβέρνηση αγορά
οπλικού υλικού, χωρίς ΚΙΣΕΑ, χωρίς Βουλή, χωρίς... τι γίνεται εδώ πέρα, Χούντα έχουμε? Είναι μόνο επί Χούντας ο Πατακός. Ό,τι θυμόταν τη νύχτα το έκανε το πρωί. Ο Κουβέλης δεν ξέρει, διατέλεσε αρχηγός κόμματος. Δεν ξέρει ότι για να παραγγείλεις και ένα ντουφέκι πρέπει να μεσολαβήσουν αποφάσεις και έγγραφα και ενημέρωση όλων των κομμάτων. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω. Ο άνθρωπος αυτός του κεφαλιού του βγήκε να πει ή κάποιος τον έβαλε να τον εκθέσουν? Γιατί τα όσα ακολούθησαν μάλλον να τον εκθέσουν, πρέπει να του δώσαν μια πληροφορία και να επαγιδεύσει. Μόνο αυτό εγώ συμπεραίνω. Λέτε, κυρίες και κύριοι της κυβέρνησης, ότι τον Αύγουστο έρχεται το τέλος των μνημονίων και καλύτερα μόνοι που θα ορίζουμε τον εαυτό μας, την πολιτική μας καλύτερα μόνοι, παρά μέσα σε προγράμματα που να παίρνουμε εντολές από τις Βρυξέλλες. Καλύτερα μόνοι. Προσέξτε, διότι υπάρχει ένα πρόβλημα. Τώρα παίρνουμε χρήματα με πολύ μικρό επιτόκιο. Ενώ εκεί θα προσθεθεί επιτόκιο. Το επιτόκιο που θα ορίζουν οι αγορές. Προσέξτε λοιπόν, μην δημιουργηθεί ένα δεύτερο έγκλημα σαν εκείνο του Βαρουφάκη. Γιατί εκείνο το έγκλημα του Βαρουφάκη ούτε συγγνώμη ζητήσατε, ούτε κανείς τιμωρήθηκε. Έτσι, μπορεί η Νέα Δημοκρατία να σας το καταλογίζει για να σας φθείρει πολιτικά. Εσείς όμως δεν αισθάνεστε ότι υπάρχει ένα πρόβλημα, ότι η χώρα ταλαιπωρήθηκε, ότι κοστολογήθησαν αυτά εις βάρος της κοινωνίας? Οι κινήσεις του Βαρουφάκη, ο Πρωθυπουργός είναι άμυρος ευθυνών γιατί έκανε ο Βαρουφάκης. Το κόστος αυτό ποιος θα το πληρώσει? Ο Βαρουφάκης από την περιουσία του ή ο Τσίπρας από την περιουσία του? Φοβάμαι λοιπόν ότι θα είμαστε μπροστά σε μια δεύτερη αύξηση δαπανών από τη διαφορά του επιτοκίου που θα προκύψει. Αυτά δεν τα άλλα που γράφουν οι εφημερίδες, ότι προσπαθούν οι Αμερικανοί να βοηθήσουν να έχουμε καλή λύση για το χρέος, έχω πει, έχω τονίσει και θα το ξαναπώ άλλη μια φορά εδώ για να γραφτεί. Η μόνη βοήθεια που μπορούμε να έχουμε για το χρέος είναι η επιμήκυνση πληρωμής του και η μείωση των επιτοκίων. Τίποτα άλλο, ούτε ένα ευρώ από το ονομαστικό χρέος. Μην το βάζετε αυτό καθόλου, γιατί θα έχετε δεύτερο γύρο αυταπάτης. Να τελειώνουμε με αυτό το ζήτημα, ότι θα σας βοηθήσουν οι Ευρωπαίοι. Οι Αμερικανοί, επειδή συχνά αρέσκονται να εξαπατούν τις κυβερνήσεις εδώ των Βαλκανίων για να πετύχουν στο Σκοπιανό τη λύση που θέλουν, προφανώς υπόσχονται πολλά χωρίς να κοστίζει τίποτα για να σας βάλουν να το παραδώσετε το όνομα των Σκοπίων, και μετά θα πούν οι Γερμανοί μεταρρυθμίσεις και αυτό που μπορούσαμε για το χρέος, αυτό που λέγαμε πάντα, μετακύληση πληρωμής και μείωση επιτοκίων. Αυτό είναι το πακέτο, αυτό. Διότι δεν μπορούν να κάνουν και εξαίρεση για ένα κράτος, γιατί αυτοί δεν σκέπτονται εμάς, τώρα σκέπτονται και το δεύτερο ή τρίτο στη σειρά κράτος που μπορεί να πτωχεύσει αν χαλαρώσει την οικονομική του πολιτική. Επομένως, κυρίες και κύριοι, σταματήστε να γυρνάτε στις τηλεοράσεις και να υπόσχεστε από τον Αύγουστο ότι θα έρθει ο παράδεισος. Γιατί έχει πέσει, ή ότι θα πετύχετε, λέει, το αφορολόγητο να μειωθεί πιο πίσω, οι συντάξεις να κοπούν πιο πέρα. Πώς θα το πετύχετε αυτό? Πώς θα το πετύχετε αυτό? Ή θα δίνετε κάτι με μορφή κοινωνικού φερίσματος, αφού πρώτα στραγγίξατε την Ελλάδα από ρευστότητα, αφού λείπει το χρήμα από την οικονομία, μοιράζετε 300 ευρώ και 200 ευρώ και κάνατε την Ελλάδα να είστε εσείς οι ελεήμονες και εκείνοι οι απλώνοντες στο χέρι να λάβουν το φιλοδόρημα. Θέλω να πω και δύο λέξεις ακόμη για την απλή αναλογική, κυρίες και κύριοι, που μου δίνετε ευκαιρία, γιατί ξέρω ότι θα τα πληροφορηθεί ο Τσίπρας όσα πω σήμερα. Όταν πρωτοσυνάντησα τον Τσίπρα για την απλή αναλογική, μου είπε θέλω να κάνω απλή αναλογική. Του λέω η απλή αναλογική προϋποθέτει 0 μπόνους.
να εξηγούμεθα. Αν βάλεις έστω και ένα βουλευτή μπόνους, εγώ δεν ψηφίζω. Μου λέει 0 μπόνους. Αυτό είναι το σωστό. 0 μπόνους. Του λέω, για να πείσεις όμως, επειδή έχεις βγει με μπόνους, εσύ λέω κυβερνάς τώρα και ίσως ένα χρόνο όσο κάτι ακόμη, με μπόνους. Για να πείσεις ότι αγαπάς την απλή αναλογική και ότι είσαι έτοιμος να παραχωρήσεις εξουσία, γιατί η απλή αναλογική είναι παραχώρηση εξουσίας. Έτσι, 25% σου δίνει ο λαός, 25% των βουλευτών θα έχεις. Δεν θα κλέψεις βουλευτές. Πρέπει λοιπόν, του λέω, σε κάθε Υπουργείο να συγκαλέσεις διακομματικές επιτροπές πριν φέρνεις τα νομοσχέδια. Και μόνο συνενετικά να τα φέρνεις. Και πρέπει να μην ξαναψηφίσεις νομοσχέδιο με 153. Να πετυχαίνεις 200, 220, 230. Τότε θα πείσεις ότι αγαπάς την απλή αναλογική. Αλλιώς έρχεσαι τώρα σαν δικτάτορας και υπόσχεσαι απλή αναλογική στο μέλλον. Ο καθένας μπορεί να υποσχεθεί. Με κοίταξε ο κύριος Τσίπρας και μου λέει, έχεις δίκιο, μου λέει. Έχεις δίκιο. Απλή αναλογική σημαίνει συνένεση, σημαίνει συνεννόηση, σημαίνει συγκυβέρνηση. Δεν σημαίνει κυβέρνηση. Φεύγει η λέξη κυβέρνηση από το λεξιλόγιο και την οτροπία και μένει συγκυβέρνηση. Δεν το κάνατε όμως. Όλο 153 βλέπω. Όλο 153 βλέπω. Και η συνένεση είναι πάντα ζητούμενο. Και πάντα εσείς έχετε δίκιο και όλοι οι άλλοι άδικο. Όταν σε αυτή την αίθουσα όλες οι συζητήσεις βασίζονται στο ίδιο πράγμα. Ότι η κυβέρνηση έχει άδικο και ενδιαφέρεται και άλλοι είναι ένα δίκο. Και είναι και κλέφτες κιόλας. Στείλετε και 10 στη δικαιοσύνη ότι είναι και κλέφτες κιόλας. Τι συνένεση περιμένετε μετά από αυτά? Θα μου πείτε, αν έχετε στοιχεία ότι είναι κλέψανε, να μην τους κυνηγήσουμε χάρη τη συνένεση, κύριε Λεβέντη? Δεν είπα αυτό. Αλλά εσείς κάνατε και κάτι άλλο. Χωρίς ύπαρξη συγκεκριμένων στοιχείων, παραπέμψατε και βγάλατε στα μανταλάκια κάποιους. Γιατί αν έχετε τα στοιχεία, γιατί δεν τα προσκομίζετε? Κάνετε και κάτι άλλο. Σε όλες τις τηλεοράσεις και δεις στην κρατική ΑΡΤ, κάνετε το εξής. Ένας δεξιός και ένας συριζέος. Πάτε να επαναφέρετε ένα τεχνίεν σύστημα δικομματισμού, που τώρα τη θέση του Πασόκ την παίρνετε εσείς. Δηλαδή ο δικομματισμός τώρα είναι καλός γιατί ο ένας πόλος του είστε εσείς. Ο δικομματισμός είναι πάντα το ανάθεμα της δημοκρατίας. Είναι η πληγή, η παθογένεια. Την αριστερά εγώ την ήξερα ότι καταπολεμάει το δικομματισμό. Δεν ήξερα ότι ονειρεύεται να είναι ένας άξονας του ψαλιδιού που θα κόβει τα δικαιώματα της κοινωνίας. Εσείς δεν διεκδικείτε θέση αριστερά σήμερα. Εσείς θέλετε να γίνετε εξουσιαστές. Γι' αυτό χάνετε την λέξη αριστερά. Μόνο στην επιγραφή την έχετε. Όπως κάποτε την έχασαν και οι πασοξίδες που λέγανε σοσιαλισμός και οι καημένοι από 48,5 πήγαν 4. Τώρα λέμε ονειρεύονται 10, αλλά φοβάμαι ότι με τον εσωτερικό εμφύλιο που έχουν οι μισοί προς τα δεξιά και οι μισοί προς τα αριστερά θα παραμείνουν 4. Τους αρέσει το νούμερο. Ευχαριστώ πολύ.